Κάτσε μετά να δεις. Πώς το λέγα τώρα, Εσύ, Λουπιά, κάτσε να δεις Βασιλιάδη μετά να δεις. Το μισό μου τράβηξε εδώ. Κι άλλοι, ακυρώνω το Πού είναι τα κίτρινα ρε εσύ? Α, όχι ρε. Πρόσεχε γιατί έχει μπιλίτσες από κάτω. Το κουμπίσα κάτω. Μπιλίτσες είπαμε. Ναι, σε άλλο καλαμάκι. Κοίτα πως είναι ουρανός αυτή. Κοίτα λίγο το φεγγάρι εκεί. Κοίτα αυτά τα πράγματα. Και βγάλε κάποια εικοσάγια φωτογραφίες. Μόνο αυτό. Είναι πολύ ωραία. Δεν πάει αυτό το πράγμα. Πώς πάω μόνο. Άσε λίγο να λιώσετε. Τις είδες όμως, εγώ δεν τις είδα ακόμα. Αλλά πρέπει να πείτε το πολύ καλό. Δεν τις είδα. Ήτανε. Πες μας κιόλας. Να σου πω. Αυτοί θα παίξουνε. Ναι, ξέρω εγώ. Θα μου δώσεις κινητό. Όχι, δεν θέλει. Το 15 λεπτά βάλεις. Τίποτα άλλο. Πάμε το Δωράς! Δεν βγαίνει καλέ. Με το που πας. Πάνω να βάλεις έχω φέρει κι εγώ από το Μουσιάδο. Τερμά! Τερμά! Μπράβο Χριστίνα, συνέχισε την καλή δουλειά. Πατσές. Μπράβο Χάρη, μπράβο! Α, μόνη θα κάτσω σήμερα. Έλα κι εδώ. Όχι, εκεί δεν τράβαρε. Δεν μπορώ τώρα να σου αυτό. Δεν σπασικό σου, μπάλα πιο εδώ. Σύρσου. Να συρθώ, να γεμίσω πιλάκια μαύρα. Γιατί τώρα δεν γεμίζει μπιλάκια μαύρα. Μην μιλάς, θα τρομάσεις. Μπράβο, ωραίος, πάρει ωραίος. Μπράβο, ρε. Η μπάλα τι λέει. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, παιδιά. Έτσι μπαλό, έτσι μπαλό. Τεσσάι. Ωραίο μου. Όχι, όχι, όχι. Γιωργάρα, έλα να τραβήξεις λίγο μας. Ποιο? Παίζουνε 5 εναντίον 7 από ό,τι κατάλαβα. Δες πως είναι η πράσινη. Χωρίς το τέρμα.
είναι. Τρεις ρε, αφού 2 ρε. και ο άλλος δεν είναι δικό σου. Άρα δεν είναι παιδιά. Άσχετο. Κοντρέ. Ω, τι, τους έπιασε όλοι και αρχίσαν τα κορδόνια και το όλοι σκυμμένοι. Σας. Έχει μπάλα, παιδιά. Μα ξέρεις με τραβάς. Ναι. Το ρισκάρει. Μπράβο, Λιακούλα! Το ζυνάκι καινούριο. Εμένα μιλάς. Ε? Παλιό. Πάμε, έτσι, μπράβο, Αλλά έτσι, το είχε η μπράβο. κολλητή μου. Δεν το είχα δει. Γι' αυτό. Δεν το φόρουσα στην μπάλα. Τώρα τελευταία του φορά που έχει ζέστη. Για τις τρύπες. Και του φεύγει από τα χέρια και μπαίνει. Τέτοια λέγε. Θα ακούσουμε. Φίλοι μου, κάμερα. Μπράβο, Νόσπα! Άουτι, ρε, παιδιά! Όχι, το βάζει δεν έχασε τίποτα σημαντικό. Τώρα άκουσες το Βασίλη, του καρτούν. Ο Νίκος ο Κατσίκας. Έλα! Πώς το έκανε αυτό ρε? Αυτός. Δεν υποτίθεται ότι η εμφάνιση θα πορτοκαλί μπλούζα μαύρο σόρτ. Τι είναι? Δεν υποτίθεται ότι όλοι θα φορούσαν ένα μαύρο σόρτ. Ναι. Πας στη θέση του Ρήμου, δεκάρι. Εντάξει, μην γυρνάς πολύ πίσω εσύ. Που παίζουν με 6 αυτοί, μην γυρνάς πολύ πίσω. Κάτσε και μπροστά. Μπράβο, ρε, Νόσπα! Αστέρι έχω. Όχι, ρε, καλό, ρε, καλό! Μπράβο, παιδιά! Μπράβο Νικόλα! Μικρέ Νικόλα. Να σου πω για δες τη γρανίτα. Σε τι δρόμο είναι. Η γρανίτα είναι πάγος. Ακόμα. Δεν έχει γρανίτα. Τι μας έβαλε. Πάγος. Δεν έχει λιώσει. Πιέστε, πάμε εκεί μπροστά, πιέστε! Μπράβο, πιέστε! Τι αστέρι έχω εγώ. Τώρα κάτσε να έχει. Για πες, αλλά δεν είναι στην κάμερα. Έχει. Άγωσα λίγο. Μου αρέσει σήμερα. Μπράβο, ρε, μάτσα, αγόρι! Αυτό γκολ. Αυτό γκολ. Δεν ήταν αυτό γκολ. Αυτό γκολ ήταν. Για άλλο να αγώνα βλέπω. Τι γκολ. Μπράβο, ρε! Θοδωρή! Θοδωρή! Αυτό, αλλάξτε το, μπράβο! Τι κάνω τώρα εγώ. Να σου πω, τι κάνω. Μπράβο στον Ντόκ. Τίποτα, άστο έτσι! Α, το τσεφωμό τον είδες. Εδώ το καμάρι. Έβγε. Έχω να δηλώσω. Ώρες, ώρες. Μπορώ με τον εαυτό μου. Όπα ρε. Μπράβο, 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 παιδιά, μπράβο!
Έλα. Αυτό γκολ. Όχι, το σου Ναι. και κάπου αλλού και πήγε μέσα. Βρήκε στον τέτοιο ρε. Τον δικό τους. Ναι, αλλά δεν είναι αυτό γκολ. Το δικό του δεν πάει να πει αυτό γκολ. Αυτό θέλαμε να λέγαμε. Αυτό θέλαμε. Θα πάνε να μην δουν και 6 και 5 και 4. Και 6 και 5 και 4. 10 και 2. Κοιτάξτε, πω κάτι. Μπράβο Πάνο, μπράβο. Πάνω στο άνεργος. Αου, αου, αου. Πόδια δεν προσέχεις. Γαμό. Μάνα της φίλης μου. Τι είπε ρε. Τώρα δεν θέλω να σου πω τι άκουσα, θα τα ακούσω. Τι έγινε ρε. Εδώ πέρα όμως δεν αιματώνεται. Να σου πω. Τι έγινε. Time out. Κιόλα. Οι άλλοι. Αλλά δεν άκουσα κανένα τράκ. Είναι σφίξιμο, έχει πολλά. Α, κάποιος ήρθε ρε. Ποιος ήρθε. Δύο ήρθανε βασικά. Άρα τελευταία ομάδα. Ναι, δύο ήρθανε. Ναι, τώρα εγώ στο 8. Εμένα τραβούσε. Μπράβο Χάρη, έτσι ρε. Έτσι, έτσι, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Δικιά μας, δικιά μας είναι. Πάτο είναι, παιδιά. Ναι. Εφή, πας για στην κάμερα. Παλεύει. Μιλάνε γι' αυτό. Εντάξει, αυτό λέγαμε, ότι να πάρουμε έναν λιγότερο παίκτη, αλλά να παρακαλάμε να μην τους να Λοιπόν, αυτό έλεγα. Όποτε σκοράρει ο Πάνος και εσύ, κερδίζει. Κοίτα αυτές. Εγώ τότε αν πάρουμε αυτό, δεν είμαστε σίγουρα μέσα και πάνω. Αλλά και τώρα μέση δεν είστε. Μπράβο Νικόλα, μπράβο Νικόλα. Μπαίνω έτσι. Πάμε. Πάμε ρε δύο. Τι θέλεις. Περίπου. Θέλεις να φας. Έχει μπαλά. Όπα ρε. Ήπια μια μπύρα πριν έρθουμε. Και δεν πήρα χάπι μάλλον. Λέω την τσάντα μου. Δεν μπορώ να πάω αφού ήπια μπύρα. Όπα, όπα, όπα. Πάμε με 9. Έρμανε μόνο. Κι άλλο μέσα, κι άλλο μέσα. Α, δεν μπορείς πάνω. Πάλι καλά, θα κάνω παιδιά. Πάρ' το τέρμα, μάγκες. Τι φας ρε παιδί. Λινιό. Λινιό. Του την έστα. Θα πάρει. Με τη φόρα που πήρε.
Τι ρε. Δεν μπορεί να του πεις αριστερά. Χωρίς χαμηλά εμένα, εγώ Μου έλεγε για ποιο λόγο. Όχι, δεν θέλουμε έτσι. Time out. Πάτα! Time out. Πάμε, παίξτε, παίξτε. Δεν ξέρω. Με ρωτά. Ανέβα, περίμενε τον πατώ. Ρε μαλάκα. Όχι. Ναι. Ωραίο. Ρε Πώς παίζουνε μπροστά έτσι. Αυτή η κεφάλα του Παπαντώνη είναι επικίνδυνη. Κλείνει σπίτι σου. Ένα time out κάθε μήνυμα. Πόσο παίζει ακόμα η άλλη. Έχει ακόμα 12 λεπτά. Πόσο? 12 λεπτά. Για να τελειώσει το μήκρονο. Ναι, 12. Εντάξει. Sorry, Μανούλη, sorry. Aquí να άμα θέλει πετάλεπτο δεν δικαιούται. Εντάξει. Δεν νωρίς το πρωτοσύστημα. Μια ομορφιά είναι. Όχι. Λάβιο, ρε Ματιούς. Ρε μαλάκα. Πάμε στο πέρα παίζει δεξιά, ο Φλόρης αριστερά και ο Γιώργος κέντρο. Το σου λέω ρε. Ο Γιώργος δεκάρι, δεξιά, ο Πάνος και αριστερά ο Ρήνιο, έτσι δεν είπαμε. Πρέπει να αλλάξει το Θεό με τον Γιώργο. Και οι τρεις πρέπει να αλλάξουν. Δεν βιάζονται, θα βάλω κι εγώ αυτή. Μάχαζι. Εγώ πάρα που πήραμε. Αδερφέ είναι όλα με πόδια. Όλα. Ο Λουκάς. Το έκανε με χέρια αντί για πόδια. Ας το πάνω δεξιά και ο Γιώργος στο κέντρο. Μπράβο, μπράβο. Γαζέλα, πού σε βγήκε να τον δεις. Μπράβο παιδιά, έτσι. Κρατάτε τις θέσεις ρε παιδιά. Να προσέχετε το κεφάλι του Ρήνου. Μπράβο πάνω, μπράβο. Δεν μπάλα, ρε. Ο Νίκος. Μπράβο Ελιακό. Μπράβο ρε παιδιά. Την κάμερα. Ρε μαλάκα. Δεν μπορεί να παίξουμε έτσι την Καλαμίδη. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε Γιωργάρα, μπράβο. Υπέροχο. Παρά ήταν καλή, τριπλατεό, δεν πειράζει. Τι θέλεις, παιδί μου. Μπράβο παιδιά. Πάμε. Κόβηκε από τους δικούς μας μαλάκα. Τα άκουσα στη μωρό μου. Είσαι κουμπλέ. Δεν έχει τίποτα μπουνίδια σήμερα. Αν δεν προκαλέσουν. Το time out θα μπει.
Δεν ήμουν. Μένιο, μόλις ξαναπάρουμε θα το γίνει time out. Έγινε. Μπράβο Νίκο. Ένα λεπτό time out, αλκοόλη. Καιρός. Είμαι το πρωί στο σταθμό στο Μαρούσι. Περιμένω ένα φίλο μου να έρθει να πάμε για εργασία. Μια δεν θα μου κάθεται. Όχι ρε. Μου στείλει μια μπύρα γάμου. Ήταν 55. Έχω το βίντεο. Έχω τον τύπο έτσι. Έτσι. Ανάβει το φλάσ. Εμένα! Και μπροστά. Ήμουν έτσι ρε, και εκείνη την ώρα γυρίστηκα για να βγει το φλάσ. Και μου γύρισε το κεφάλι και δεν το κάνω. Πάμε συνεχίζουμε παιδιά από off. Τώρα σου λέω τρελά. Του λέω τι κάνεις ρε, με τραβάς φωτογραφία, πας καλά. Του λέω τι κάνεις. Μου λέει τηλέφωνο. Μιλούσα τηλέφωνο. Να βάλε. Και μετά ξέρεις, του λέω τι δεν κάνεις, σβήνεις, του λέω. Να δω, μου λέει δεν μπορώ να σου δείξω το κινητό μου. Τώρα πρέπει να πάρω την αστυνομία. Μπράβο. Του λέω θα πάρω την αστυνομία. Πάμε. Για αστέρι έχω. Λοιπόν, και... Έσβησε. Εγώ έκανα πως πήρα την αστυνομία. Μίλησα χωρίς να παίρνω τηλέφωνο, ρε. Στα 12.30 μου λες. Δεν θα προλάβουμε τώρα και στο επόμενο ημίχρονο. Μιλούσα για τέτοια. Και κάνω πως πήρα την αστυνομία. Λέω είμαι στο σταθμό του Αμαρουσίου, του ΙΣΑΠ, ξέρω εγώ. Είναι ένας εδώ και με παρενοχλεί σε φάση. Μπορείτε να έρθετε. Λοιπόν. Και μετά από λίγο παίρνω τηλέφωνο και καλά σκέφτηκε. Αφού είπα ότι έπαιρνα τηλέφωνο πρέπει να πάρω. Και μετά από λίγο μου λέει άμα θες μπορεί να σου δείξει το κινητό. Και λέω τώρα που τις έζησες έρχεται η αστυνομία. Και σιγά σιγά μετά ξεκουμπίστηκε. Έφυγε. Αλλά χαίρομαι τουλάχιστον τις έζησε. Τηλέφωνο έπαιρνα και είχε το κινητό εδώ να. Του λέω μου γύρισε το κεφάλι αυτός μπορούσε να είναι ο απλά πατέρας μου, παππούς μου. Έλα ρε μαλάκα, εκεί Τρελά. Ποιος το έκανε αυτό? Όχι ο Ρήμιο. Ο Ζερεμές. Τι έκανε? Ποιος ξέρει? Τι του συμβαίνει? Μπράβο ρε Χάρη, μπράβο ρε. Τι? Ρε να σου πω κάτι. Γιατί είπαμε. Πόσο είπε? 3 λεπτά. Ρωτάς το μωρό μου. Σε 3 λεπτά θα κάτσω. Τι τέλεια. Θες να τραβάω εγώ μετά? Ναι. Με πονάει η μέση μου, ρε φίλε. Όταν έχω παιδί μου πονάει και η μέση μου τι δει. Μπήκε. Ναι. Μωρό μου μπήκε. Ναι.
Στα 42. Εντάξει, πρόλαβε. Μπράβο ρε Λιάκο, μπράβο ρε Λιάκο. Τι μπάλα ρε Μάκη, πέφτει γρήγορα. Πήρε μπάλα, ρε, τι έγινε. Κόρνερ ρε παιδιά. Μισό. Αχ, ευτυχώς έχει άδεια. Την άκουσες. Έχει άδεια. Για να χτυπήσει ένα Θα μου λείψει. Έλα λίγο. Αράζει δηλαδή και κάνει βόλτες από το μενανό. Μαλάκα από εδώ το άκουσα, εδώ κάτω το άκουσα. Το κράτ. Πού έκανε κράκ. Χέρι, πόδι, τι. Ναι, χέρι. Καρπό. Μπορεί να είναι πολιτής και με δεμένα χέρι. Μην αγχώνεσαι εσύ. Μπράβο Μάκε, μπράβο Νικόλα, μπράβο Λουκά. Λίγο την πόρτα αν θέλουμε. Τι αστέρι αυτός ρε. Μπράβο, Νικόλα. Σε έκοψε όλα. Βέβαια ήταν λίγο επικίνδυνο. Πάλι το ίδιο θα κάνουμε. Πόσες φορές. Πολλές. Πάλι. Ναι. Αφού είναι κόρνερ. Έλα, λύσω. Δεν μπορεί να το λήξει. Άμα είναι κόρνερ την μπάλα παίζει. Ο κόρνερ πέσει Μάκε. Πάμε κόρνερ. Ευκαιρία για το 2-1. Εντάξει, πάνε βγάλει το outro Γιώργο, όχι έτσι. Πάρε μια. Κοίτα τι μου δείχνει. Το έχεις πατήσει. Κρατάτε τις θέσεις Την μας, ώρα μου το ρε. πάτησες. Ναι. Το πάτησες. Άλλο παιχνίδι Μάκε τα μπόλια σου. Οπ. Να σου πω. Το ίδιο σου πείτε. Εντάξει. Άρη τώρα όσο πληρώνει, εγώ θα πιο πολύ. Τουλάχιστον από ό,τι καταλαβαίνω, τουλάχιστον δεν είναι... Όχι, Θα ξαναπαίξει. Σφάγισε. Καλά είναι. Τουλάχιστον δεν είναι πόδι. Στηρίχθηκε στο καλάθι. έχεις πάει πόλη και θα σου δώσουμε και ένα φάουλ, δεν πειράζει. Αν δεν στηρίζω, Αν δεν πες έχεις πάει, πάμε. Δεν σ' ακούγεται. Δεν σ' ακούγεται. Ολόκληρα και αν τα άκουσες και εσύ. Το άκουσα. Πρόσεχε.
Γιατί δεν τη φέραμε στη γάμα. Δεν την είχε ετοιμάσει. Δεν λες καλά που φτάσαμε. Μαζί φτάσαμε και μας την αγάπη. Α, ναι. Αφού είμαστε στην πόρτα στην Πειραιώς να τις πάρω, να τις πάρω, να τις πάρω, να τις αγιονάρες. Ναι. Κοίταξε, μήπως ήσασταν ακόμα εκεί, αλλά το είδαμε. Κάμερα γυρίσει, δεν ξέρω. Μπράβο ρε! Γυρίσεις εσύ και δεν γυρίσεις. Σκαλώνει. Να ήταν ένας εκεί. Αγάμι. Ρε είστε δύο στη γωνία ρε! Έλα, μαλάκα. Αν δεν το θες το flash δίστο, αν δεν το χρειάζεσαι. Κάτω! Πάμε λίγο! Το νου σας θα στρέψουμε ρε! Άι, κόζα, ρε! Παράπονη. Αφού τέλεια. Αυτή να βάλεις τώρα εικόνα. Τραγική, μαλάκα. Χάλια. Εσύ είσαι χάλια, όχι φωτογραφία. Μα είμαι μέσα στη φωτογραφία. Πασό! Πασό, πιάσουμε ρε! Α, το ξεκίνησες. 6. Πόσο καλό το μηδενίσω, δεν ξέρω. Αν ψήνεις λίγο άκρη από την κάμερα. Θα γράψεις το 18, θα μου πεις, θα Έλα. Κι άλλο λέει, δεύτερο. Μπράβο ρε δύο, μπράβο ρε! Έπρεπε να έχει Μπράβο, μπράβο! Μιλάζει για λίγο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Μπράβο, ρε, τι έπρεπε να γίνει από το έτσι. Κοιτάξτε. Θα σου πάω λίγο τσάι. Ευχαριστώ. Όπα, όπα, προσοχή. Μόνο τον διαιτητή τραγάω. Χαλαρώστε το ρε! Μόνο τον διαιτητή. Προς τα κάμερα. Μπράβο Γιωργάρα, μπράβο ρε! Χαρή! Κόλλα ρε. Α. Κι εγώ. Έλα. Μπράβο παιδιά, μπράβο! Όχι τέτοια. Όχι, ούτε καν! Είσαι ηθοποιός!
όντως τώρα. Τι σημαίνει αυτό, ρε? Ότι δίνει ξανά όπου να είναι φάουλ, μάλλον. Τι σημαίνει αυτό, ρε Χάρη? Ότι έχουν πολύ καλή ευκαιρία να βάλουν κι άλλο γκολ. Α, από εδώ. Δεν θα πει. Όντως ρε φίλε. Δεν ήταν. Πάντα έτσι τα βάζει αυτός ο Καριόλης. Πάντα έτσι. Δεν θα πει, ρε! Στο πουθενά. Γιατί αυτά τα κόλπα τα κάνουμε και εμείς. Μαλάκα, τραγικό. Εντάξει, μπορεί να ήταν, ρε. Δεν είδα ρε φίλε. ξέρεις, Δεν είδα ρε εσύ. Μόνο βάλε κι άλλος έπεσε. Οκ, τυχαίνει, ξέρω εγώ. Για μένα είσαι. Δεν θυμάσαι που στον αγώνα μη σου κάνει, είχε βάλει 3 τέτοια. Ακριβώς δίπλα. Πάντα έτσι. Αυτό είναι καλό. Γιώργο, Λες και το Γιώργο. κάνει επίδες. σούταρε κι εσύ. Σουτ. Μωρό μου. 18 μου. Έλα, Λιάκο. 14. Πάνω, μπράβο, φίλε, να άμα κάνω και πέσω. Δεν κάνεις, απλά μην το πόδι εκεί. Ρε παιδιά, είστε 4 άτομα εκεί. Είτε ρε! Έλα ρε φίλε. Το βάζω. Πραγματικά. Έκανες το λαθητό. Έλα. Ξεχνιέμαι. Πρόσεξε τον διαλύσουμε. Χριστέ μου. Αυτό το πραγματάκι να πούμε, τραγικός. Τι κομικός τι. Τα πίτα και τι κάνει. Μπράβο Γιώργο, καλή κίνηση. Μπράβο ρε. Α, γλυκούλα. Έχει μπάλα. Χριστινάκη. Λούστρε. Μπράβο, Νικόλα, μπράβο, ρε. Ο Νίκος δεν είπε ότι δεν θα βγει. Άλλα λέει, άλλα κάνει. Εδώ θα ξεκινήσει και πέμπτες. Θα το σταματήσω εγώ, δε. Φοράνε τα πόδια μου. Χριστίνα, το παρακάνεις. Εμένα, έβγαλε. Όχι. Έλα, ρε. Μπράβο ρε Ηλία. Πάμε ρε. Έλα! Έλα! Βάλτε ρε Χάρη! Έχω ξεπριστεί! Δεν μπορώ! Αγώνα τραβάμε ξυπνά. Τι κάνει μωρέ, ποιο τραβάει! Σήμερα ρε Χάρη, σήμερα ρε. Τι έκανε, το έβγαλε έξω. Α, εντάξει, ναι, έχεις δίκιο, να μην προσέχω, αλλά
Μπράβο Νικόλα. Τι κάνω τώρα? Stop. Έλα ρε Λιάκο. Ηλία, ας πάψεις ρε παιδιά. Πάμε μια μπάλα μόνος θέλει. Αλλά αυτός πως ό,τι σου μιλάει. Άρα τραβάει την τηλεόραση. Στο Ρήνιο φωνάζει, ναι. Γιατί τον ξέρει λογικά. Τραγική. Ο Αντένα είναι. Έχουν πρόβλημα οι άνθρωποι εδώ μέσα. Έλα ρε φίλε. Αυτό καλός μωρέ. Μου το time out. Το βρήκαμε τώρα. Έλα τελείωνε εσύ φωτογράφε. Και θα time out. Είσαι χαζή. Δεν είναι. Δεν είναι. Time out και αυτός δεν πάει στην ομάδα του. Μιλάει με τον διαιτητή, πρέπει να χαρώσουν Το βάλε εκεί για να ακούει. Έπρεπε να το σταματήσεις το time out. Α, οκ. Μπράβο Δήμο. Πόσο είμαστε? 3-2. Πώς είναι η Θεσσαλονίκη? Επιστραγαλίδες πρέπει να πάει, εσύ πώς λέγονται. Έτσι λέγονται. Εντάξει. Ή ξαναγυρίσει. Έλα, θα δω. Και σταμάτα να βγάζει φυλακίες. Βαριά μας μετά διαγράφουμε. Εσύ είσαι βλάκια που κάτω. Δεν μου συνέβα για το κύριο του Σάββα. Τους έχουμε πάνω βάλουμε 10 γκολ. Πάμε κι άλλο. Ναι ρε φίλε, τέτοια. Πάντα τέτοια. Έχουν κολλήσει όλοι με την κάμερα. Έλεος με τις διασημότητες. Αυτό είπε. Συγγνώμη φίλος. Αλλιώς. Αν δεν έβαζα θα φάγα. Για να τη φάση δίπλα. Γιατί περιμένεις. Τραγικό. Ό,τι να είναι μαλάκα. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο ρε. Ναι, κοίτα το δει. Δεν μπορώ τώρα. Θα τα δούμε μετά. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Ναι. Άρη, φώναξε ρε. Για να τον βρούνε. Α. Να τον δούνε. Εγώ κρατάω χρόνο. Όχι. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο φύγε. Έλα. Μπράβο. Μπράβο Νικόλα, μπράβο. Ποιος το έκανε ρε? Ο άλλος ελπίζω. Ναι, σιγά που μας το έβαλε. Ποιον να βγάλει? Όπου να είναι. Ποιον να βγάλει? Έλα πρε Νικόλα! Σκόρ και κάτι ακόμα. Σκόρ και κάτι. Και τι κάτι, πόσο κάτι. Να μετράω. Πάμε Μπέση.
Έλα, Θοδωρή. Έλα. Άλλο θέλω. Έχει 2 άτομα. Δεν είναι τόση ώρα. Κάτω ρε! Κάτω! Αλλά και έχουν πρόβλημα οι άλλοι. Ξέρεις ποιος είναι, ρε. Αυτός που φώναζε, που είναι και διαιτητής. Αυτός που δεν έχει τέτοια σωμάτια. Ναι. Έλα. Η άμυνα σήμερα δεν είναι καλή. Θοδωρή, κομπλέ. Γιώργο. Μην του μιλάτε. Μην του μιλάτε. Γιώργο. Έλα. Μπράβο, Νικό! Μπράβο, Νικόλα! Μπράβο, ρε! Μωρό μηδέν στα βραχνιά. Την κάμερα, την κάμερα! Ξέχασα τελείως. Ξέχασα, λέει. Οι άλλες κυριόντουσαν να τη σώσουν. Εγώ χαμπάρι. Ναι, η Ελένη, την κάμερα, την κάμερα. Και εγώ εδώ. Όχι ρε, για εσάς όταν ερχόταν. Αλλά εγώ δεν υπολογίστε το τέτοιο. Μπράβο! Χορεύετε, χορεύετε! Ηλίθεια. Άντε, Θοδωρή. Ποιος το βάλε, ποιος το βάλε. Είσαι πολύ κακός, το ξέρεις. Πολύ κακός. Γάμισε με σε μαλάκα. Σπαστικέ. Μετά από μένα, Άγαλα. Εγώ με το 98. Και του 60 ρε φίλε, ποιος νοιάζεται. Έλα. Ναι ρε. Ναι ρε. Άμυνα, ρε! Μωρό μου 4-3 δεν είναι. Έλα. Έχουμε time. Πόσο θέλει. Ωραία αλλαγή. Γιώργο. Νινιό, γύρνα στο κέντρο. Ναι. Ο διαιτητής μοιράζει τηλέφωνο. Χαρή. Μπράβο, το πίσω. Δεν υπάρχει τώρα. Ρε μωρό, τι του το έπες τώρα πάλι. Μπράβο. 4 λεπτά. Μπράβο ρε. Αχ, με τόσο περιμένω. Ναι, φίλε. Ας λήξει τόσο. Μπράβο, ρε. Δεν μπορούν να μπουν στην άμυνα 4. Μπράβο. Δεν μπορούν να μπουν όλοι. Όλοι μαζί τώρα, λέει. Και τρώνε... Επίδεση. Ναι. Εγώ θα τη σηκώσω την κάμερα, δεν μπορώ να διώξω μπάλα, έτσι μάμ. Έλα, χαμογελώ στην κάμερα. Go.
Πω, παίζει να έχω τραβήξει χάλια. Δεν πειράζει. Όχι ρε Έλα ρε Πανούλη. Κάνεις! Νικό, Νικό. Τι ξέρεις μωρό? Ρε φίλε! Κι όμως δεν είναι μπάλα. 20 ευρώ μας χρωστάς. Πετάξου μάγκα Βέρκη. Να σου πω. Άιτε. Γιατί ξέρουμε που είναι η μπάλα τώρα. Στα αρχίδια μου. Σήμερα την πήραμε. Όχι. Ρε πλάκα μας κάνει. Πού να την βρει εκεί πίσω. Αυτή που έχετε, δεν θα φύγει έξω. Δεν χωρίς μια φορά γίνεται. Την επόμενη θα την πάρει. Φέρουνε. Ωραία, το παιδί να τη φέρει μωρό μου, χαλάρο. Πάρετε ρε παιδιά, θα την πάρετε. Άιτε. Τι Δεν εννοείται. θα πάρει τίποτα. Αυτό, δεν κατάλαβα. Τελειώσεις πάτε 4 λεπτά ακόμα. Αν είναι δυνατόν. 5 χρονών. Τώρα μπορεί να μας βάλουν γκολ όμως, μπορεί να βρει. Όχι. Ρε μπορείς να μην κάνεις, ρε. Τι τσάδα στην κάμερα. Ρε φίλε, απορτέ και κάτσε έτσι μπροστά. Τι είναι αυτό, κόλος. Κόλος του μωρού. Ευτυχώς καταλαβαίνουμε ποιοι βγάζουν φωτογραφία πάντως. Ναι, σίγουρα. Σε πιστεύουμε, Χριστίνα, όλοι. Ωπα, κολλά. Ποιο χέρι ρε μαλάκα. Ήταν από κάτω από το μασχάλι του. Μετράει και αυτό το πράγμα. Εδώ ήταν ρε μαλάκα. Ήταν στην τράπα καλά τώρα. Τρελαίνομαι. Τρελαίνομαι. Όλοι από ένα παίκτη, το έλεγε. Έλα. Διώξτε. Τέλειο. Μπράβο ρε Λουκά. Θα πάω στη ζήλο καμιά μέρα. Πού τι βάζω ρε Λουκά. Πίεσε ρε. Πώς έχει ακόμα. Κανένα δίλεπτο. Έχει το τελευταίο λεπτό. Τελευταίο λεπτό. Α, εδώ τα αυτή που είναι. Τι είπε. Κάτι είπε, παρακαλώ, δεν ξέρω, αλλά εδώ είναι αυτή του. Οκ. Μαλάκα. Δεν πειράζει, πολύ καλό. Πολύ καλό παιδιά, μπράβο. Είσαι τι. Φαουλ. Πάρει καπούς. Έτσι πάμε. Προσέξτε μάγκες, τελειώνει. Μεγάλος. Είσαι μεγάλος. Για μια στιγμή νόμιζα ότι δεν την είχα κιόλας. The ball please. Γάμισου. Επιτέλους ρε φίλε. Κι εγώ. Επιτέλους. Κανονίζαμε το έχετε πιάσει. Θα σε αποσπάσει το κεφάλι. Μπράβο ρε Νικά. Θα βρούμε την μπάλα λόγω. Την άκουσα αυτό ρε Νικά. Μπράβο ρε Χάρη. Μπράβο ρε Λουκά. Έβαλα μου. Πώς εσύ. Και αργήσε με διαβολή. Πάμε χωρίς αύριο. Καλά δεν έχεις όλα για το τέλος, Αφού βγαίνει. Αν γεννήσα ρε. Μαλάκα, τι δεν είδαμε γι' αυτό πάλι. Φοβερό. 5 κόλπα Να το σου πω. πάμε. Την μπάλα. Την μπάλα. Πάμε τώρα, λέει το Νίκο. Επιτέλους. Μαλάκα. Όχι. Έπαιζα εγώ να πω. Νιώθω τους ενωμένους.
Εντάξει. Μεγάλη παράτηση. Έλα, Μπράβο σας παιδιά, μπράβο, μπράβο. Πάρα πολύ καλή. Πολύ καλή. Τέλεια, τέλεια. Βάλε και την μπάλα. Εντάξει, τι κλείνω. Ναι, πάμε.